κάθε μέρα. Κάθε μέρα χαίρεσαι. Ωραίο φίλε, πολύ ωραίο φίλε. Πολύ καλό το υπτάμενο σκι. Ξανά. Όλοι να περάσουν από εδώ. Αξίζει, δεν ακούει, αξίζει. Αξίζει, Αξίζει. Από πού ήρθατε, παιδιά? Από Βόλο, Άξιζε και 4 ώρες δρόμο. Άξιζε και 4 ώρες δρόμο. Τέλεια, πανέμορφα, τελείωτα. Πάρα πολύ ωραία χιόνια. Πάρε και τα παιδιά εδώ, πάρε και τα παιδιά εδώ. Κουραστήκαμε και τώρα ψήνουμε και τρώμε. Μπράβο. Έχει φαγητό τώρα. Ναι. Μπράβο τα παιδιά. Εσύ συνάρτησε και μπουργκετός. Α, μπράβο. Έλα εδώ να κράσουμε τώρα. Σπέσιαλ. Πολύ ωραία. Το τρενάκι το καλό. Όχι απλά καλό, τρίκαλο. Χάλια σπέσιαλ. Τέλεια σου λέω. Καλή Σαρακοστή να έχουμε. Καλή Σαρακοστή, παιδιά. Λοιπόν, εντυπώσεις Χέλης Κίφελ ήταν απίστευτα, ήταν τρομερά. Θέλουμε πουλάδες, να τις έχουμε στα κράνη, είμαστε υπτάμενοι, είμαστε airport. Λοιπόν, είμαστε τα πάντα όλα. 1, 2, 3, ήττα φως!